Για το θέμα των 25 ευρώ θα μας μιλήσει και ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθήνας, ο κύριος Γιώργος Πατούλης. Η κατάσταση στα νοσοκομεία, κύριε Πατούλη, σίγουρα δεν είναι η καλύτερη. Υπάρχουν ελλείψεις, υπάρχουν τόσα προβλήματα. Πόσο θα διορθωθούν αυτά τα προβλήματα και αυτές οι ελλείψεις με τα 25 ευρώ, τα οποία παρεπιπτόντως θα τα χρωστάει εσαΐ ο κάθε άνθρωπος που έχει ανάγκη από περίθαλψη? Δηλαδή, αν δεν έχει να πληρώσει το νοσοκομείο, θα του τα χρεώνουν στην εφορία. Κοιτάξτε, καταρχήν ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών από την πρώτη στιγμή είχε εκφράσει την αντίθεσή του σε ένα τέτοιο μέτρο. Και αυτό το μέτρο έχει και υπογραφή Λοβέρδου πριν 2 χρόνια, το 12, το οποίο ψηφίστηκε για να γίνει αυτό σήμερα πράξη. Και βεβαίως εκφράζουμε την ίδια αντίθεση και σήμερα που γίνεται η εφαρμογή. Έχει, δηλαδή, αυτό το μέτρο έχει αρχική υπογραφή του κυρίου Λοβέρδου. Βεβαίως. Η οποία στο ακριβώς και θα σας έλεγα ότι και τότε κοστίσει, είχαμε και εκφράσει και τώρα λέμε τη ζωή των ότι δεν μπορεί κανείς, αλλά και οικονομικά θα είναι περισσότερα που θα διαθέσει το υγειονομικό σύστημα αντιμετωπίζοντας αυτή την επιπλοκή της ασθένειας ή του ασθενούς. Υπό αυτή την έννοια θεωρούμε ότι είναι ένα μέτρο χωρίς ουσία, δεν πρόκειται να μαζευτούν ποσά τα οποία θα μπορούσαν να αναβαθμίσουν το υγειονομικό μας σύστημα, απέναντίας θα μπορούσαν να εξοικονομηθούν ποσά με μια χρηστή διαχείριση μέσω των διοικήσεων, με κεντρικούς προμηθευτικούς διαγωνισμούς για όλα τα νοσοκομεία που θα παίρνανε υψηλού ποιότητας και χαμηλού κόστους, εάν θέλετε, αναλώσιμα και άλλα υλικά στα νοσοκομεία, και με άλλες διαδικασίες που να προκύπτουν μέσα από ένα υγειονομικό σύστημα που να ξεκινά από τη διατήρηση της υγείας του πολίτη και όχι από τη θεραπεία που σήμερα το σύστημά μας αυτό και ξεκινά και που φυσικά είναι πιο κοστοβόρο. Υπό αυτή την έννοια θεωρούμε ότι το συντομότερο θα πρέπει να αναφερθεί και να ανασταλεί αυτή η νομοθετική ρύθμιση, θεωρούμε είναι ανόητη και ανούσια και δεν θα εξυπηρετήσει τίποτα, απέναντίας θα βλάψει ανθρώπους οι οποίοι δεν θα έχουν τη δυνατότητα της προσέγγισης των νοσοκομείων, ακόμα και με αυτό το μικρό ποσό μπορεί να το θεωρεί κάποιος από αυτούς που μας ακούει, αλλά για κάποιους είναι ένα μεγάλο ποσό το οποίο σαφέστατα θα προβληματίσει εκείνους που δεν το έχουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πατούλη, για τη συμμετοχή σας στη ραδιοεφημερίδα της ΕΡΑ. Να είστε καλά, ευχαριστώ και χρόνια πολλά σε όλους τους ακροατές σας και σε εσάς προσωπικά.